κάλπα. Και πριν συνεχίσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Κάντε και ένα like και μοιραστείτε και το βίντεο. Όλα αυτά θα μου δώσουν χαρά και κουράγιο για να συνεχίσω και σας ευχαριστώ. Η οξεία ιογενής γαστρεντερίτιδα αποτελεί μια φλεγμονή του γαστρεντερικού σωλήνα που προσβάλλει κυρίως το στομάχι και το έντερο. Είναι μια συνηθισμένη νόσος που απαντά σε όλο τον κόσμο. Ο συγχρονισμός σε κλειστούς χώρους όπως παιδική σταθμή, τα σχολεία, τα νοσοκομεία, οι μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων, τα κρουαζιερόπλια και οι καταστηνώσεις, αλλά και τα μέσα μαζικής μεταφοράς, είναι χώροι στους οποίους παρατηρείται μια αύξηση της συχνότητας εμφάνισης, αλλά και μετάδοσής της. Η οξεία γαστρεντερίτιδα συνήθως οφείλεται σε ιούς και σπανιότερα σε παράσιτα και βακτηρίδια. Στα παιδιά, η πιο συνηθισμένη αιτία είναι η λίμωξη από ρωταΐους, ενώ στους ενήλικες από νοροΐους. Όσον αφορά τις βακτηριδιακές γαστρεντερίτιδες, οφείλονται κυρίως στο καμπυλοβακτηρίδιο και το κολοβακτηρίδιο. Η πιο συχνή αιτία διαρροικής νόσου παγκοσμίως είναι η ιογενής γαστρεντερίτιδα, που οφείλεται κυρίως στην κατανάλωση ακατάλληλα παρασκευασμένης ή διατηρημένης τροφής ή και μολυσμένου νερού. Οι ασθενείς με γαστρεντερίτιδα από νοροϊό είναι μεταδοτικοί από τη στιγμή που ξεκινούν να νιώθουν αδιαθεσία έως και τουλάχιστον 3 ημέρες μετά την ανάρρωσή τους. Αν και οι λοιμώξεις από νοροϊό συμβαίνουν όλο το χρόνο, τείνουν να εμφανίζονται συχνότερο τους ψυχρότερους μήνες, τέλος φθινοπόρου και κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Τα συμπτώματα αρχίζουν συνήθως 12 με 72 ώρες μετά τη μόλυνση από το λιμογόνο παράγοντα. Συνήθως η λίμωξη εμφανίζεται με εμετούς, διάρρεια και πόνο στην κοιλιά, συχνά με τη μορφή κράμπας αλλά και αίσθηση αδυναμίας. Στις πιο σοβαρές περιπτώσεις μπορεί να υπάρχει πυρετός και αφυδάτωση. Ενίοτε, σε κάποιες ιογενείς λοιμώξεις μπορεί να παρατηρηθεί εύκολη κόπωση, μυϊκός πόνος και πονοκέφαλος. Στις περισσότερες περιπτώσεις τα συμπτώματα είναι ήπια και υποχωρούν χωρίς να απαιτείται η επίσκεψη στον γιατρό. Συνήθως η ιογενής γαστρεντερίτιδα υποχωρεί εντός μιας εβδομάδας. Τα συμπτώματα σε μια οξεία ιογενή γαστρεντερίτιδα διαρκούν συνήθως λιγότερο από μια εβδομάδα, ενώ τις περισσότερες φορές βελτιώνονται μέσα στο πρώτο τριήμερο. Οι ηλικιωμένοι ή οι άνοσοκατασταλμένοι ασθενείς, όπως ογκολογικοί ασθενείς, άτομα που λαμβάνουν κορτιζόνη και άλλα, συνήθως χρειάζονται περισσότερο χρόνο για να αναρρώσουν πλήρως. Κατά τη διάρκεια μιας γαστρεντερίτιδας, η αφυδάτωση μπορεί να προκύψει λόγω των εμετών και της διάρρειας. Περισσότερο κινδυνεύουν οι ακραίες ηλικιακές ομάδες, δηλαδή οι ηλικιωμένοι και τα παιδιά. Εκδηλώνεται συνήθως με αίσθημα δίψας, ζάλης, σύγχυσης, κόπωσης και αδυναμίας. Το δέρμα γίνεται ξηρό, ενώ τα ούρα είναι πυκνά με σκούρο κίτρινο χρώμα. Γι' αυτό πρέπει να πίνετε άφθονο νερό και θρεπτικά υγρά. Η κατανάλωση άφθονων υγρών βοηθά στη μείωση της αφυδάτωσης από εμετούς και διάρρειες. Ενώ το νερό είναι πιο χρήσιμο, η σούπα και ο αεραιωμένος χυμός φρούτων μπορεί επίσης να βοηθήσουν. Χρειάζεται αρκετή ξεκούραση που επιτρέπει στο σώμα να ανακάμψει. Η κατανάλωση ροφημάτων ηλεκτρολιτών μπορεί να μειώσει την ανισορροπία των ηλεκτρολιτών λόγω αφυδάτωσης. Το αλάτι περιέχει νάτριο, το οποίο είναι ένας ηλεκτρολίτης στον οποίο μπορεί να προσθεθεί νερό για την πρόληψη της αφυδάτωσης που προκαλείται από έμετο και διάρρεια. Επιπλέον, το αλάτι βοηθά στην καταπολέμηση των λοιμώξεων και στη διατήρηση των επιπέδων pH του πεπτικού σωλήνα. Για να έχετε το μέγιστο όφελος από το αλάτι σε περίπτωση γαστρεντερίτιδας, χρησιμοποιήστε προϊόντα υψηλής ποιότητας όπως αλάτι Ιμαλαίων
ή θαλασσινό αλάτι. Αυτά τα αλάτια δεν επεξεργάζονται όπως το συνηθισμένο λευκό επιτραπέζιο αλάτι. Ως εκ τούτου, εξακολουθούν να περιέχουν διάφορα μέταλλα που γενικά βρίσκονται στο φυσικό αλάτι. Είναι επίσης απαραίτητο να μην αυξήσετε τη δόση του αλατιού, καθώς αυτό μπορεί να επηρεάσει αρνητικά την υγεία σας, ακόμη και να αυξήσει τη διάρρεια. Μπορείτε να φτιάξετε ένα ρόφημα ηλεκτρολιτών στο σπίτι ως εξής. Προσθέστε ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι σε 1 λίτρο ή 4 φλιτζάνια φιλτραρισμένο νερό. Προσθέστε 2 κουταλιές στη σούπα ζάχαρη και ανακατέψτε καλά. Πίνετε αυτό το διάλειμμα σε μικρά διαστήματα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Περισσότερα για το αλάτι μπορείτε να δείτε σε σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι. Τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Νούμερο 1. Με χυμό λεμονιού. Ο χυμός λεμονιού μπορεί να είναι ένας ασφαλής και πρακτικός τρόπος για την καταπολέμηση των κοινών αιτιών σοβαρών γαστρεντερικών λοιμώξεων. Επιπλέον, η βιταμίνη C στο λεμόνι, καθώς και οι αντιμικροβιακές ιδιότητες, ενισχύουν το ανοσοποιητικό σύστημα για να αποτρέψουν τον ιό. Η όξινη δράση του λεμονιού το καθιστά εξαιρετική θεραπεία για τη γρίπη του στομάχου. Το κιτρικό οξύ που υπάρχει στο λεμόνι αποτρέπει την εξάπλωση του εξαιρετικά μεταδοτικού νοροϊού, αναστέλλοντας την πρόσληψή του στο πεπτικό σύστημα. Συνταγή. Ανακατέψτε 1 με 2 κουταλάκια του γλυκού φρέσκο χυμό λεμονιού σε 1 ποτήρι νερό. Πιείτε το 30 λεπτά πριν από τα γεύματα. Ακολουθήστε αυτή τη θεραπεία μέχρι να αναρρώσετε πλήρως και μέχρι το πεπτικό σας σύστημα να επανέλθει σε καλό δρόμο. Και επειδή το λεμόνι έχει πολλές και απίστευτα καλές ιδιότητες, μη διστάσετε να δείτε τα σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι. Τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Νούμερο 2. Με πιπερόριζα. Η πιπερόριζα, λόγω των αντιβακτηριακών, αντιϊικών, αντιφλεγμονωδών και αντιοξυδωτικών ιδιοτήτων της, είναι ένα αποτελεσματικό φάρμακο για τη θεραπεία της γαστρεντερίτιδας. Η πιπερόριζα μπορεί να προλάβει και να θεραπεύσει τις στομαχικές λοιμώξεις, ενώ μειώνει τη συχνότητα των συμπτωμάτων όπως ιδαρικόπρανα, ναυτία, έμετο και κοιλιακές κράμπες. Σύμφωνα με την Αγιουρβέδα, η πιπερόριζα ελαχιστοποιεί τη συχνότητα εμφάνισης διάρρειας, πόνου και πυρετού. Συνταγή. Προσθέστε 1 κουταλάκι του γλυκού φρεσκοκομμένη πιπερόριζα σε 1,5 φλιτζάνι βραστό νερό. Σκεπάστε και αφήστε να βράσει για 10 λεπτά. Στραγγίστε, προσθέστε το μέλι και πιείτε σιγά σιγά. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε λίγο χυμό λεμονιού για γεύση. Πίνετε 2 ή 3 φορές την ημέρα μέχρι να νιώσετε καλύτερα. Προσοχή όμως. Τα άτομα με υψηλή αρτηριακή πίεση θα πρέπει να αποφεύγουν τις θεραπείες με πιπερόριζα. Επιπλέον, στην περίπτωση των παιδιών, η δοσολογία θα διαφέρει ανάλογα με την ηλικία και αυτό το φάρμακο δεν συνιστάται για βρέφη. Περισσότερα για την πιπερόριζα μπορείτε να δείτε σε σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι μου. Τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Νούμερο 3. Χαμομήλι. Το χαμομήλι είναι ένα αποτελεσματικό φάρμακο για τη γαστρεντερίτιδα. Το τσάι χαμομηλιού είναι δημοφιλές για τις αντιφλεγμονώδεις, αναλγητικές, αντιμικροβιακές ιδιότητές του. Όλες αυτές οι ιδιότητες παίζουν καθοριστικό ρόλο στη λειτουργία του πεπτικού σας συστήματος. Μπορεί να ανακουφίσει συμπτώματα όπως διάρρεια, κοιλιακές κράμπες, φούσκωμα, ναυτία και αέρια. Συνταγή. Προσθέστε 2 κουταλάκια του γλυκού αποξηραμένα ή 1 κουταλιά της ζούπας φρέσκα άνθη χαμομηλιού σε 1 φλιτζάνι ζεστό νερό. Καλύψτε και αφήστε το να βράσει για 5 με 10 λεπτά. Σουρώστε και προσθέστε το μέλι κατά βούληση. Πίνετε αυτό μερικές φορές την ημέρα για 2 έως 3 ημέρες. Μπορείτε ακόμη να προσθέσετε μερικά φύλλα χαμομηλιού σε παγωμένο τσάι και να πίνετε όσο συχνά χρειάζεται. Το χαμομήλι είναι ένα βότανο που χρησιμοποιείται ευρέως στη λαϊκή ιατρική για την ανακούφιση δερματικών παθήσεων όπως το έκζεμα, τα έλκη, οι πληγές, το στρες και πολλές γαστρεντερικές διαταραχές όπως η διάρρεια και ο έμετος. Στο κανάλι μου υπάρχει αναλυτικό βίντεο και σχετικό σύνδεσμο θα βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή.
Νούμερο 4. Καταναλώστε προβιωτικά. Τα προβιωτικά μπορούν να επαναφέρουν το πεπτικό σας σύστημα σε καλό δρόμο και να προσφέρουν ανακούφιση από συμπτώματα όπως ναυτία, έμετος, φούσκωμα και διάρρεια. Συνταγή. Καταναλώστε προβιωτικό γιαούρτι, κεφίρ και σχετικές τροφές. Αποφύγετε το τεχνητά ζαχαρούπο γιαούρτι και το κεφίρ. Περισσότερα για το γιαούρτι και το κεφίρ μπορείτε να δείτε σε σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι μου, με τους συνδέσμους να βρίσκονται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Νούμερο 5. Ριζόνερο. Το ριζόνερο είναι η καταλληλότερη θεραπεία για βρέφη που πάσχουν από γρήπη του στομάχου. Εάν υποφέρετε από διάρρεια και στομαχόπονο λόγω γρήπης του στομάχου, η καλύτερη θεραπεία είναι το ρύζι. Το ριζόνερο είναι μια ήπια τροφή που δρά ως καταπραγντικό για να μειώσει τη φλεγμονή του βλενογόνου του στομάχου και να ανακουφίσει τον πόνο. Συνταγή. Σε ένα κατσαρολάκι βράζουμε μισό φλιτζάνι λευκό ρύζι σε 6 φλιτζάνια νερό μέχρι να μαλακώσει το ρύζι. Σουρώνουμε και αφήνουμε το νερό να κρυώσει. Προσθέστε μισό κουταλάκι του γλυκού μέλι και κανέλα σε σκόνη. Πιείτε το ζεστό ριζόνερο αργά κάθε ώρα. Ακολουθήστε αυτή τη θεραπεία για μία εβδομάδα. Περισσότερα για το ρύζι μπορείτε να δείτε σε σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι και όπως πάντα ο σχετικός σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Νούμερο 6. Τσάι μέντας. Η μέντα είναι ένα δημοφιλές παραδοσιακό φάρμακο για πεπτικές παθήσεις. Η μέντα είναι γνωστή για τις αντιμικροβιακές και αντισπασμωδικές της ιδιότητες που βοηθούν στην ανακούφιση από αέρια, φούσκωμα, στομαχικές διαταραχές, ναυτία και εντερικές κράμπες. Συνταγή. Προσθέστε ένα κουταλάκι του γλυκού φρέσκα ή αποξηραμένα φύλλα μέντας σε ένα φλιτζάνι βραστό νερό. Καλύψτε και αφήστε το να βράσει για 5 με 10 λεπτά. Σουρώστε και προσθέστε το μέλι κατά βούληση. Πίνετε αυτό το τσάι 3 φορές την ημέρα μεταξύ των γευμάτων για μερικές ημέρες. Μπορείτε ακόμη και να μασίσετε τσίχλα μέντας για να ηρεμήσετε το στομάχι. Στο κανάλι μου υπάρχουν αναλυτικά βίντεο για τη μέντα και με τους σχετικούς συνδέσμους να βρίσκονται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Νούμερο 7. Βασιλικός. Ο βασιλικός, που έχει αντισπασμωδικές ιδιότητες και προλαμβάνει τους γαστρικούς σπασμούς, είναι επίσης ένα καλό φάρμακο για τη γαστρεντερίτιδα και μην παραλείψετε να δείτε το σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι με τον σύνδεσμο να βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο στην περιγραφή. Συνταγή. Αναμίξτε ίσες ποσότητες χυμού βασιλικού και πιπερόριζας και πιείτε το 2 ή 3 φορές την ημέρα για να απαλύνετε τον πόνο στο στομάχι. Μπορείτε επίσης να βράσετε 10 με 15 φύλλα βασιλικού σε ένα φλιτζάνι νερό. Πιείτε με μία πρέζα αλάτι 2 φορές την ημέρα για μερικές ημέρες. Εναλλακτικά, πίνετε τσάι βασιλικού με μέλι όσο χρειάζεται. Νούμερο 8. Μπανάνες. Οι μπανάνες, όριμες και άγουρες, βοηθούν επίσης στη θεραπεία της γαστρεντερίτιδας. Οι μπανάνες μπορούν να αναπληρώσουν τις ελλείψεις σε κάλιο και μαγνήσιο, 2 βασικούς ηλεκτρολίτες που απαιτούνται για την καλή λειτουργία του πεπτικού συστήματος. Οι μπανάνες είναι επίσης πλούσιες σε βιταμίνη B6. Επιπλέον, η μπανάνα είναι μια ήπια τροφή που είναι εύπεπτη και βοηθά στη διαδικασία αποκατάστασης. Οι πράσινες μπανάνες έχουν βρεθεί ιδιαίτερα χρήσιμες στη θεραπεία της γαστρεντερίτιδας, καθώς έχουν ακόμη υψηλότερη περιεκτικότητα σε άμυλο από τις όριμες μπανάνες. Μια πράσινη μπανάνα προσφέρει αντιδιαρροϊκό αποτέλεσμα και βελτιώνει τη διαπερατότητα του λεπτού εντέρου. Συνταγή. Προσθέστε μερικές φέτες μπανάνας σε ένα φλιτζάνι γιαούρτι, δημητριακά ή πληγούρι βρώμης και απολαύστε όπως θέλετε. Μπορείτε επίσης να φάτε μερικές όριμες μπανάνες ή να δοκιμάσετε ένα σμούθι μπανάνας. Στο κανάλι μου υπάρχουν αρκετά βίντεο για τις μπανάνες και κάτω από τούτο το βίντεο θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους. Για να μειώσουμε την πιθανότητα νόσησης από οξεία ιογενή γαστρεντερίτιδα, θα πρέπει να πλένουμε τα χέρια μας καλά με σαπούνι και ζεστό νερό πριν από το φαγητό και μετά τη χρήση της τουαλέτας.
Επίσης, θα πρέπει να μην καταναλώνουμε ύποπτα τρόφιμα που δεν έχουν παρασκευαστεί και συντηρηθεί επαρκώς, αλλά και κακώς διατηρημένα υγρά. Εάν έχουμε προσβληθεί από ιογενή γαστρεντερίτιδα, συνιστάται να παραμείνουμε στο σπίτι μας έως ότου αυτή κάνει τον κύκλο της. Με την ανάπαυση επιταχύνουμε την ανάρρωση, αλλά και εμποδίζουμε τη μετάδοση του ιού σε άλλους ανθρώπους, δεδομένου ότι οι ιοί αποβάλλονται στα κόπρανα και στους εμέτους των ασθενών. Οι ιοί μπορούν να επιβιώνουν σε επιφάνειες έως και 72 ώρες, ενώ ακόμα και μικρή ποσότητα από αυτούς αρκεί για να μολυνθεί κάποιος που βρίσκεται στον ίδιο χώρο. Ο κίνδυνος μετάδοσης μιας ιογενούς γαστρεντερίτιδας είναι μεγαλύτερο σε χώρους όπου συγχρονίζονται πολλά άτομα ή και δεν τηρούνται οι κατάλληλες συνθήκες υγιεινής κατά την προετοιμασία και την κατανάλωση τροφίμων. Παραδείγματα τέτοιων χώρων μπορεί να είναι παιδικοί σταθμοί, κατασκηνώσεις, σχολεία, στρατόπεδα, μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων, μονάδες υγείας, κρουαζιερόπλια κλπ. Σε αυτούς τους χώρους απαιτείται αυξημένη επαγρύπνηση από τους υπεύθυνους. Τα άτομα που νοσούν από ιογενή γαστρεντερίτιδα, τόσο κατά τη διάρκεια των συμπτωμάτων όσο και για το επόμενο 48ωρο, πρέπει να περιορίζουν την άμεση επαφή με τους οικείους τους και να μην συμμετέχουν στην προετοιμασία του φαγητού ή στην παροχή φροντίδας υγείας άλλων ατόμων. Ασθενή παιδιά ή μαθητές να απέχουν από παιδικούς σταθμούς και σχολεία ή χώρους αθλητικών δραστηριοτήτων, π.χ. πισίνα, όπως και ασθενείς εργαζόμενοι σε αυτούς τους χώρους. Επίσης, ασθενείς εργαζόμενοι σε χώρους διαχείρισης τροφίμων σε νοσοκομεία, γυροκομεία ή άλλα ιδρύματα, όπου φιλοξενούνται άτομα που ανήκουν σε ευπαθείς πληθυσμιακές ομάδες, πρέπει να απέχουν της εργασίας τους. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο, υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε.